Δεν δώστε μου. Αφήνω να με βρίζουν και εγώ αφρίζω απολύσα.
μέσα μου και γίνεται μίσος. Και όχι ότι είναι κακιά. Όχι. Μάλιστα, μπορώ να πω ότι είμαι και καλή. Αλλά, να, όταν με λένε ψεύτρα, με πνίγει το μίσος. Αν και εγώ δεν θα ήθελα να λέω ψέματα. Και δεν αντέχω να μην καταλαβαίνουν οι άλλοι ότι λέω ψέματα, άθελά μου. Ότι είμαι σπρώχνιος σατανάς. Τώρα που το σκέφτομαι, θα αλλάξω. Άλλαξα κιόλας. Δεν θα ξαναπώ ψέματα, ποτέ πια. Θα βρω ένα σύστημα να μην ξαναπώ ψέματα. Νομίζω μέσα σε αυτό το χάος της ψευτιάς. Θα γιατρευτώ. Θα βγω από τη μέσα. Κι άλλωστε. Να έχω εδώ μπροστά σας. Το ομολογώ και ξεσκεπάζω μπροστά στα μάτια σας το βίτσιο μου. Δεν μην νομίζετε ότι η ειλικρίνεια είναι το αποκορύφωμα του βίτσιου μου. Όχι, κάθε άλλο. Ντρέπομαι γι' αυτό. Μισώ τα ψέματά μου και θα φτάνω μέχρι την άκρη του κόσμου για να μην χρειαστεί να κάνω αυτή την εξομολόγηση εδώ μπροστά σας. Εσείς λέω. Για σταθή. Εγώ καθίζω τον εαυτό μου στο εδόλιο του κατηγορουμένου. Εδώ, μπροστά σας. Και δεν αναρωτήθηκα εάν το δικαστήριο είναι άξιο να με κρίνει, να με αθώσει ή να με καταδικάσει. Γιατί δεν μπορεί. Και εσείς θα λέτε ψέματα. Θα λέτε ψέματα όλοι, αδιάφορα. Και θα σας αρέσει να λέτε ψέματα και να νομίζετε ότι δεν λέτε. Γιατί εσείς θα λέτε ψέματα στον ίδιο σας τον εαυτό. Ενώ εγώ δεν λέω ψέματα στον εαυτό μου. Εγώ έχω την ειλικρίνεια να ομολογώ ότι λέω ψέματα. Είναι ψεύτρα. Εσείς όμως είστε δειλοί. Ξέρω ότι πριν λέγατε μέσα σας, την κακομοίρα. Τα λέτε όμως για να κρύψετε τις ψευτιές σας πίσω από τη δική μου ειλικρίνεια. Βεβαίως. Λοιπόν, σας την έσκασα. Ξέρετε γιατί σας είπα πριν ότι λέω ψέματα. Ήθελα να σας παρασύρω σε μία παγίδα και ήθελα κάτι να καταλάβω. Γιατί εγώ δεν λέω ψέματα. Δεν λέω ψέματα ποτέ. Μισώ το ψέμα και το ψέμα με μισεί. Και τώρα το βλέπω. Τα πρόσωπά σας είναι ταραγμένα. Θέλετε ίσως να σηκωθείτε και να φύγετε. Γιατί φοβάστε. Μη σας κάνω καμία ερώτηση. Εσείς κυρία. Είπατε στον άντρα σας ότι θα πάτε στο κομμωτήριο που ήσασταν. Δεν θα μαρτυρήσω, μη φοβάστε. Αλλά τι είναι αυτό, δεν είναι ένα ψέμα. Και εσείς κύριε που γελάτε. Εσείς κύριε, είπατε στη γυναίκα σας ότι θα πάτε να πάτε με τους φίλους σας και το λέτε πολύ συχνά μάλιστα. Τέλος πάντων, λέτε εμένα ψεύτρα μετά, όχι τίποτα άλλο. Και είναι πάρα πολύ εύκολο να κατηγορούμε τους άλλους. Λοιπόν, να. Και εγώ γι' αυτό είπα αυτό που σας είπα πριν, ότι λέω ψέματα. Για να πω ότι λέω ψέματα. Καταλάβατε. Γιατί εγώ δεν λέω ψέματα ποτέ. Τα ακούτε. Ποτέ. Ψέμα, το κάνω από ανάγκη. Για να μην πληγώσω κάποιον ή για να προλάβω κάποια συμφορά. Τα κατασύνθηκε ψεύδι που λένε. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα που λένε. Τι, πώς είπατε. Τι, θα ήταν πολύ παράξενο να με κατηγορήσετε και για αυτά τα ψέματα. Όχι. Και μάλιστα θα ήταν πολύ αστείο να με κατηγορήσετε εσείς. Εσείς που λέτε ψέματα.
Εμένα που δεν λέω ψέματα ποτέ. Ήταν στο πανηγύρι που την βρήκα. Ήταν στο πανηγύρι που την έχασα. Ήταν μεγάλο πανηγύρι. Με τη σκοποβολή του, τα γιαπωνέζικα μπιλιάρδα, τις μπουκάλες της σαμπάνιας και τα λογάκια. Τα λογάκια στριφογύριζαν βουίζοντας. Τα μπιλιάρδα έκαναν καραμπόλες. Οι τηγανίδες μοσχομύριζαν και οι καραμπίνες έριχναν. Έριξα κι εγώ με την καραμπίνα. Σημαδεύω καλά. Πολύ καλά. Για το καφιέ μου. Όχι, όχι. Τη συνάντησα τη σκοποβολή. Στις τηγανίτες στην πρωτοείδα. Έτρωγε λέμαργα μυρωδάτες τηγανίτες. Και μου φύσηξε τη ζάχαρη στα μούτρα γελώντας. Κι εγώ βασαλημένος τη ρώτησα. Πώς σε λένε. Πες μου το όνομά σου. Και αυτή μου είπε. Θα σου το πω μετά. Πήγαμε μαζί στη σκοποβολή. Και εκεί την έχασα. Στη σκοποβολή έσκασα όλα τα μπαλόνια. Και κάθε φορά εκείνη μου έλεγε «Μπράβο, μπράβο!» Και όταν δεν υπήρχαν άλλα μπαλόνια να σκάσω, σημάδεψα το αυγό που χοροπηδούσε στο νερό του συντριβανιού. Σημάδεψα. Πυροβόλησα. Το αυγό τεινάχτηκε. Γύρισα και εκείνη δεν ήταν εκεί. Την είχα χάσει. Πενθώ τον ήλιο. Και πενθώ τα χρόνια που έρχονται χωρίς εμάς. Και τραγουδώ τ' άλλα που πέρασαν. Αν είναι αλήθεια τα πίστεψέ με και τα μη, μια στον αέρα και μια στη μουσική. Τα δυο μικρά ζώα τα χέρια μας που γύρευαν να ανέβουνε κρυφά το ένα στ' άλλο. Αν αυτά είναι αλήθεια. Έχασα τη σκοποβολή. Την ξαναβρήκα στις μπουκάλες της σαμπάνιας. Και την έχασα στις ραμπάλες. Και στα ξύλινα λουγάκια. Στα ξύλινα λουγάκια ήταν που την ξαναβρήκα. Στα ξύλινα λουγάκια ήταν που την έχασα. Σε κάθε γύρο την έβλεπα ανεβασμένη και ψηλά να γέρνει πίσω και να ξεκαρδίζεται στα γέλια. Και να, τα ματσάκια άρχισαν να πηγαίνουν πιο αργά. Και τα λογάκια άρχισαν να γυρίζουν πιο σιγά. Και η ορχήστρα σταμάτησε. Και όλα σταμάτησαν. Και εγώ την άχτηκα πίσω, καθώς το λογό της ήρθε και στάθηκε ακριβώς αντίκρεμο. Και εκείνη δεν ήταν πάνω στο λογό της. Δεν ήταν πια. Πουθενά δεν πάω. Μ' ακούς. Ικανείς και οι δυο μαζί. Μ' ακούς. Λουλούδι αυτό της καταιγίδας. Και μ' ακούς της αγάπης. Μια για πάντα το κόψαμε. Και δεν γίνεται να ανθίσει αλλιώς. Σαν λυγή. Σαν αστέρι. Δεν υπάρχει το χώμα. Δεν υπάρχει ο αέρας που αγγίξαμε ο ίδιος. Μ' ακούς. Και κανείς κυπουρός δεν ευτύχησε. Σ' άλλους καιρούς, από τόσο χειμώνα και από τόσους βοριάδες, κανείς, μοναδείς, μ' ακούς. Μες στη μέση της θάλασσας, από μόνο το θέλημα της αγάπης ανεβάσαμε ολόκληρο νησί. Με σπηλιές και με κάβους. Και ανθισμένους γκρεμούς. Άκου, άκου. Ποιος μιλεί στα νερά και ποιος κλαίει. Ποιος φωνάζει τον άλλον. Είμαι εγώ που φωνάζω και είμαι εγώ που κλαίω. Σ' αγαπώ.
Στον παράδεισο έχω σημαδέψει ένα νησί απαράλλακτο εσύ. Και ένα σπίτι στη θάλασσα. Με κρεβάτι μεγάλο και πόρτα μικρή. Και έχω ρίξει μέσα στα άπατα μια νυχό. Να κοιτάζομαι κάθε πρωί που ξυπνώ. Μισή να σε βλέπω να περνά στο νερό. Και μισή να σε κλαίω. Στον παράδεισο. Θα πενθώ πάντα. Μ' ακούς. Για σένα. Μόνη στον παράδεισο. Πού να ήταν. Την ξαναβρήκα για να τη χάσω. Κι έτρεχα μες στο πανηγύρι. Έτρεχα μες στη σκόνη. Έτρεχα μες στις σκιές. Και φώναζα. Hey, πώς σε λένε. Πες μου το όνομά σου. Και κανείς δεν μου απαντούσε. Ήταν στο πανηγύρι που την βρήκα. Ήταν στο πανηγύρι που την έχασα. Μην πηγαίνετε ποτέ στα πανηγύρια. Εκεί ψάχνεις και εκεί βρίσκεις. Εκεί χάνεις, εκεί βρίσκεις. Εκεί συναντάς, εκεί αναζητάς. Έτσι κι εγώ. Την αναζητάω. Δεν ξέρω πώς τη λένε. Φωνάζω. Hey, hey, hey. Την αναζητάω. Την αναζητάω. Την αναζητάω, την αναζητάω, την αναζητάω. Θα την ξαναβρω. Έτσι. Θα μαθαίνετε νεότερά μας σύντομα. Ευχαριστούμε.